Ο κόσμος γενικά δεν μπορεί να δεχτεί το άσχημο συναίσθημα. Με το που κλαίει ένα παιδί πρέπει να το σταματήσουμε. Πρέπει να κάνουμε κάτι για να σταματήσει. Γιατί να σταματήσει. Δεν το καταλαβαίνω. Είναι κάτι φυσιολογικό. Εσύ δεν θα στεναχωρεθείς. Πρέπει δηλαδή με το. Το έχουμε βέβαια και στους ενήλικες. Μην κλαις, Ναι, μην κλαις. δεν έγινε κάτι, θα γίνει αυτό. Το θυμάμαι και στην αποβολή που είχα. Δεν πειράζει, θα κάνεις άλλο. What? Δεν θέλω να κλάψω για αυτό που γίνεται τώρα, Ναι, παιδιά. Δεν είμαι θέλω να το ζήσω, ρε παιδιά. Ναι, ναι. Θα το ζήσω και θα μου περάσει. Οκ. Θα διαχειριστώ το συναίσθημά μου. Το να το βάλω στην άκρη και να το κρύψω κάτω από το χαλί είναι προς τέσσερις ψυχολόγους όλοι μας πλέον. Δεν είναι υγιές. Ας αλλάξουμε λίγο πλέον στα παιδιά. Ας τα αφήσουμε να ζήσουν τα συναισθήματά τους. Άνθρωποι είναι κι αυτοί. Και η αλήθεια είναι ότι έχει κάνει πάρα πολύ καλό στα παιδιά μου. Έχει τύχει να πω στην κόρη μου τη μεσαία σε φάση που δεν αντέχω, δεν έχω άλλη υπομονή. Και να προσπαθώ να τη σταματήσω, ας πούμε, από αυτό και μάλιστα με άσχημο τρόπο, με αυστηρό τρόπο, κατάλαβες. Και γυρνάει και μου λέει: να σου πω κάτι. Έχω συναισθήματα κι εγώ. Είμαι άνθρωπος. Όπως και εσύ. Δεν μου λες κι εσύ ότι έχεις συναισθήματα. Λέω: φίλε, έκανες καλή δουλειά. καλή Έχει δουλειά. κάνει backtrack τώρα. Κατρεπτάκι. Τα μούτρα σου.